Ιδιαίτερη τιμή μας που είστε μαζί μας σήμερα. Και δική μου χαρά που είμαι κοντά σας. Λοιπόν, είστε το πρόσωπο, πώς να το πει κανείς, ο πρωταγωνιστής μιας ιστορίας. Γιατί έχει αποδοθεί σε εσάς η ευθύνη της αναγνώρισης της μακεδονικής γλώσσας. Αυτό είναι, το ξέρετε, φαντάζομαι, και το γνωρίζετε. Και εγώ θα σας πω, «Ζας και ο Ντάμπ Βοσκόπιε». Αυτή είναι λοιπόν. Έτσι. Αυτή είναι η που γλώσσα. Που σημαίνει θα πάω στα Σκόπια. Αυτή, όπως διαβάζετε, είναι η γλώσσα που μιλάνε στα Σκόπια και που ονόμασαν μακεδονική. Ναι, αλλά λένε ότι εσείς ξεκινήσατε αυτή τη διαδικασία με τον ΟΗΕ, με το από εδώ, με το από εκεί. Όχι ξεκίνησε τη γλώσσα, ξεκίνησε. Όχι, ρε παιδί μου, την αναγνώριση. Είναι πολύ νέος για να ξεκινήσει. Κύριε Χατζή και κύριε Καμπουράκη, τα έχω εξηγήσει δημόσια αυτά, αλλά μου δίνετε την ευκαιρία να τα ξαναπώ. Οι Σκοπιανοί κάποια στιγμή χρησιμοποίησαν το επιχείρημα εισαγωγικά ότι δήθεν η γλώσσα τους αναγνωρίστηκε στην Ελλάδα το 1977 όταν έγινε μια διάσκεψη του ΟΗΕ επί κυβερνήσεως Κωνσταντίνου Καραμανλή από το Υπουργείο Πολιτισμού, όχι το Υπουργείο Εξωτερικών, όχι με διπλωμάτες, όχι με θέμα αναγνώριση γλωσσών, όχι τίποτε τέτοιο, με τι θέμα μοναδικό, the romanization of geographical names. Δηλαδή η δήλωση με λατινικούς χαρακτήρες των γεωγραφικών ονομάτων. Συγκεντρωθήκαμε λοιπόν εμπειρογνώμονες και είπαμε πώς από τα κινέζικα, πώς από τα ινδικά, πώς από τα ρώσικα, πώς από τα εβραίικα, πώς από τα ελληνικά θα γράφουμε από το αλφάβητό μας με λατινικούς χαρακτήρες τα γεωγραφικά ονόματα. Αυτό ήταν το αντικείμενο. Ναι. Τότε ήρθε η Ιουγκοσλαβία. Ακόμη ήταν Ιουγκοσλαβία. Και βεβαίως ήρθε με τη γλώσσα που είχε και με την εθνότητα που είχε. Κανένα θέμα δεν ετέθη αναγνώρισης γλώσσας, αν ήταν κάτι τέτοιο και είχε γίνει, καταλαβαίνετε ότι δεν υπήρχε θέμα αναγνώρισης μετά. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα όμως, ξέρετε. Το ζήτημα είναι το εξής. Ότι και σε παλιότερες περιπτώσεις, δηλαδή και σε παλιότερες κυβερνήσεις, ενώ πριν από τη δικτατορία, το έχω δείξει μάλιστα το έγγραφο δημόσια, υπήρχαν έγγραφα όπου έλεγε η Ιουγκοσλαβία, λέω μια διμερή συμφωνία που είχαν κάνει τα δύο κράτη, η Ελλάδα με τη Ιουγκοσλαβία, και σε παρένθεση είχαν δημοκρατία της Βοσνίας, δημοκρατία των Σκοπίων, της Μακεδονίας. Το λέγανε αυτό. Επί Ιουγκοσλαβίας. Μήπως δεν περιμένατε να διαλυθεί η Ιουγκοσλαβία και λέτε δεν βαριέσαι, εντάξει. Μια μειονότητα, μπορούμε να το πούμε, ή οτιδήποτε άλλο. Μήπως τότε δεν είχατε, να το πω λαϊκά, τα γράφετε και στα λεξικά σας, ψηλιαστεί τι θα γίνει? Δύο θέματα, κύριε Χατζή. Ορίστε. Όσο υπήρχε η Ιουγκοσλαβία δεν ετίθετο τέτοιο θέμα. Σας εξήγησα. Έτσι, δεν ετίθετο τέτοιο θέμα. Και επίσης δεν ετέθη ποτέ θέμα σε ημερήσια διάταξη αναγνώρισης από την Ελλάδα της γλώσσας τους ως μακεδονικής. Αφού δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για αναγνώριση? Τι γλώσσα είναι αυτή? Τι γλώσσα είναι αυτή? Τι γλώσσα είναι αυτή? Αναγνωρίστηκε το 2019. Αναγνωρίστηκε. Τι γλώσσα είναι αυτή? Σας έχω φέρει ένα δείγμα αυτής της γλώσσας. Αυτή η γλώσσα είναι βουλγαρικής καταγωγής, εξερβισμένη επιτήτω. Άρα πώς θα την πούμε? Βουλγαροσερβική. Τι γλώσσα είναι? Ανήκει στις σλαβικές γλώσσες. Δηλαδή αυτό το «Ζας και ο Ντάμπ Βοσκόπιε». Αυτό είναι, έτσι θα πούνε. Ζας και ο Ντάμπ Βοσκόπιε. Ναι. Όχι Βοσκοτόπια. Αυτό και στα βουλγάρικα έτσι λέγεται? Και στα βουλγάρικα περίπου είναι έτσι. Περίπου είναι έτσι. Με ελληνικά δεν έχει καμιά σχέση. Γιατί σας είπα ότι ο Τίτο έβαλε ανθρώπους, γλωσσολόγους και άλλους και εξέρβησαν αυτά τα βουλγάρικα για να μην είναι καθαρά βουλγάρικα. Όπως και να έχει, είναι μία, αν θέλουμε να τη χαρακτηρίσουμε γλωσσικά και γλωσσολογικά, είναι μια βουλγαροσερβική γλώσσα. Με συγχωρείτε μισό λεπτό. Με συγχωρείτε. Την ώρα που γινόταν αυτό που λέτε τώρα, ότι το έβαλε κτλ. Αυτοί όμως, οι κάτοικοι αυτής της περιοχής, που ονομαζόντουσαν σε παρένθεση Δημοκρατία της Μακεδονίας και δεν τους μίλαγε για τα χρόνια, στο μυαλό τους είχαν ότι αυτή η γλώσσα είναι δική τους. Της Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Άρα μακεδονική. Θα μπορούσαμε να το πούμε και έτσι. Σκόπιμα. Είχαν αυτοί στο μυαλό τους, λέω. Σκόπιμα
και τη χώρα, τη δημοκρατία ονόμαζαν Μακεδονία και τη γλώσσα την έλεγαν Μακεδονική και οι ίδιοι αποκαλούνταν Μακεδόνες. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αλλά ήταν. Δεν είχαν ποτέ αναγνωριστεί από την Ελλάδα. Αναγνωρίστηκαν τώρα. Η γλώσσα λοιπόν, αν μου επιτρέπετε, θα είναι καλό να ακουστεί από τους τηλεθεατές, γιατί καμιά φορά ακούν αυτή τη γλώσσα, την ακούνε μακεδονική και σου λένε κάποια σχέση θα έχει με τα ελληνικά. Δεν έχει καμία απολύτως σχέση. Είναι βουλγαροσερβική, σας έδωσα ένα δείγμα, είναι βουλγαροσερβική, είναι δηλαδή σλαβική γλώσσα, γράφεται με κυριλικό αλφάβητο. Και αφού είναι έτσι, γιατί οι ίδιοι δεν την αποκαλούν με ένα όνομα που θα έδειχνε τι είναι η γλώσσα? Πώς την αποκάλεσαν? Μακεδονική. Πώς θα την μπορούσαν να την πούνε? Κανονικά έπρεπε να λέγεται βουλγαροσερβική ή σερβοβουλγαρική. Σε υποχώρηση θα μπορούσε να λέγεται μακεδονοσλαβική, αν θέλαμε να την περιγράψουμε. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να την πεις μακεδονική. Γιατί τη λένε? Γιατί το όνομα είναι ταυτότητα. Και η ταυτότητα παραπέμπει στον πολιτισμό, στην ιστορία της Μακεδονίας, την οποία πάντοτε αυτά, κύριε καθηγητά μου, ήταν ελάστιγη που λέει και η διαφήμιση. Τώρα το έβαλαμε τζίφρα από κάτω εμείς. Ακριβώς, και επειδή βάλαμε... Επισήμως η Ελλάδα έβαλε τζίφρα. Και επειδή βάλαμε την τζίφρα, όπως την λέτε κύριε Καμπουράκη, ήρθε το ουράνιο τόξο, μια ομαδούλα ανθρώπων, οι οποίοι διεκδικούν αυτονομία και αναγνώριση μειονότητα στη Μακεδονία. Και τι ζήτησαν? Ζήτησαν από το Πανεπιστήμιο της Μακεδονίας, σας το διαβάζω που έχετε, τώρα λέει με την επικύρωση της συμφωνίας της Πρέσπας μάλιστα το λένε, κλείνει μια μακρά περίοδος διαμάχης σχετικά με την ονομασία της γειτονικής μας χώρας, την εθνικότητα των κατοίκων της, καθώς, προσέξτε, επίσης και τη μακεδονική γλώσσα που πλέον είναι επισήμως αναγνωρισμένη με αυτό το όνομα και από τη χώρα μας. Ως εκ τούτου, λέει το ουράνιο τόξο τώρα, οι αυτονομιστές για μειονότητα. Θα θέλαμε λοιπόν να σας ζητήσουμε, λένε στο Πανεπιστήμιο, την εισαγωγή της σύγχρονης μακεδονικής γλώσσας, προσέξτε, όπως αυτή ομιλείται τόσο στη γειτονική μας χώρα, προσέξτε τώρα σας παρακαλώ, όσο και στη Βόρεια Ελλάδα. Δηλαδή στη Βόρεια Ελλάδα μιλούμε εμείς βουλγαροσέρβικα, μιλάμε τη γλώσσα των Σκοπίων, έτσι, και πρέπει αυτή να διδαχθεί και στο Πανεπιστήμιο. Κύριε καθηγητά μου, αφού όμως το υπογράψαμε, δεν έχουν δίκιο να το ζητάνε? Όχι, δεν έχουν δίκιο να το ζητάνε. Μπορεί να μην έχουν δίκιο να το ζητάνε υπό την έννοια ότι στην Ελλάδα δεν μιλιέται. Στην Ελλάδα δεν μιλιέται. Αφού υπογράψαμε ότι υπάρχει αυτή η γλώσσα, δεν έχει το τυπικό δικαίωμα να σου πει: ωραία, αφού μέσα στις άλλες Βαλκανικές βάλτε και αυτή. Το έχεις υπογράψει. Κοιτάξτε, επειδή πρέπει και προσπαθείτε κι εσείς και εγώ να είμαστε δίκαιοι, σε αυτή τη συμφωνία των Πρεσπών λέγεται ρητά ότι δεν αναγνωρίζεται μειονότητα σλαβική στην Ελλάδα. Φυσικά. Λέγεται ρητά. Είναι ξεκαθαρισμένο αυτό. Είναι ξεκαθαρισμένο. Όμως... Δηλαδή το ουράνιο τόξο, επειδή το αναφέρατε τώρα και αυτές τις μέρες πράγματι έχει γίνει συζήτηση πολύ γι' αυτό, δεν έχει κανένα λόγο να μιλάει για αυτά, γιατί στη συμφωνία δεν υφίσταται τέτοιο θέμα. Ακριβώς, αλλά εκμεταλλεύεται αυτό που είπε ο κ. Καμπουράκης. Εκμεταλλεύεται την αναγνώριση της γλώσσας ως μακεδονικής και λέει μα και εμείς μιλάμε αυτήν τη γλώσσα. Καταρχήν δεν μιλούνται από αυτήν την μικρή ομάδα και τους ανθρώπους ακριβώς η γλώσσα των Σκοπίων, γιατί η γλώσσα των Σκοπίων είναι εξερβισμένη, ενώ τα άλλα είναι περισσότερο είναι βουλγάρικα. Λοιπόν, τα λεγόμενα είναι βουλγάρικα. Και κάτι ακόμη που θέλω να το ακούσουν οι τηλεθεατές. Δεν υπάρχουν, γιατί ελέγχθη από Σκοπιανούς, μονόγλωσσοι Έλληνες. Δηλαδή Έλληνες που δεν μιλάνε, λέει, ελληνικά και μιλάνε μόνο δεν υπάρχουν τέτοιοι. Όσοι παλαιότερης, μεγαλύτερης ηλικίας γνωρίζουν αυτό το ιδίωμα, αυτοί μιλάνε τα ελληνικά, είναι Έλληνες κανονικά, πολίτες κλπ. Και όπως σε άλλες περιοχές μιλάνε τα αρβανίτικα ή τα βλάχικα, μιλάνε κάποιοι γέροντες και αυτά. Αυτό είναι όλο. Εκεί στην περιοχή αυτή, ιστορικά ξέρουμε, ότι δύο ήταν οι βασικοί παράγοντες που τους ξεχώριζαν. Ήταν η γλώσσα και η θρησκεία. Μάλιστα. Ναι, αυτά τα δύο ήταν τα βασικά ιδιώματα για αυτούς τους λαούς. Παρατηρείτε το φαινόμενο το τελευταίο διάστημα, κύριε καθηγητά, ότι σε όλα τα Βαλκάνια υπάρχει μια κινητικότητα πάνω σε αυτό το ζήτημα. Πάλι η γλώσσα, πάλι η θρησκεία είναι βασικοί παράγοντες αποσχιστικών
διαθέσεων. Αυτό έχω καταλάβει. Έτσι Και είναι. δεν νομίζω ότι κάνω λάθος. Θα ήθελα να μου πείτε λοιπόν, εάν κάποιοι μιλάνε μία γλώσσα, αυτοί που λένε αυτοί τώρα, σου λέω εγώ Μακεδόνας, την λέω Μακεδονική, καληνύχτα. Δεν έχει σημασία τι λέει συμφωνία. Εάν αρχίσουμε αυτό το βιολί, δημιουργείται το υπόβαθρο ούτως ώστε να έχουμε τέτοιες αποσχιστικές διαθέσεις στο μέλλον. Δηλαδή η γλώσσα αποτελεί στοιχείο ταυτότητας ούτως ώστε να δημιουργηθεί θέμα. Η θρησκεία σίγουρα. Σε συνδυασμό με τη γλώσσα λοιπόν κύριε καθηγητά μπορούμε να έχουμε ένα ανακάτωμα, αν μου επιτρέπετε δεν είναι δόκιμος όρος, αλλά ένα ανακάτωμα στα Βαλκάνια. Το επισημαίνετε πολύ σωστά. Η γλώσσα είναι ταυτότητα. Επομένως, στηριζόμενος κανένας εκεί μπορεί να διεκδικήσει αναγνώριση εθνότητας διαφορετικής, μειονότητας δηλαδή. Μπορούν, ας πούμε, οι Αλβανοί των Σκοπίων να πούνε ότι εμείς είμαστε κάτι άλλο και πρέπει να είμαστε αυτόνομοι και πρέπει να ενωθούμε ενδεχομένως με την Αλβανία. Αυτές οι αποσχιστικές τάσεις μπορούν να ευνοηθούν από τη γλώσσα. Ήδη στα Βαλκάνια υπάρχει μια κινητικότητα η οποία δεν είναι ευχάριστη. Δεν είναι τυχαία. Ξέρετε, δεν είναι τυχαίο το γεγονός, αυτό που λέει τώρα, να το ξέρω για το πανεπιστήμιο. Τα πανεπιστήμια ήταν πάντα το φυτόριο των εθνικισμών. Ναι. Το γεγονός δηλαδή ότι αν αρχίσει να αποδεχτούν τώρα που λέει ο Γαβρόγλου που το αφήνει λίγο έτσι φλου. Ναι, μένω ο Κατρανίδης ο Πρίτανης έχει δίκιο, αλλά δεν έχει και δίκιο. Λοιπόν, εάν δημιουργηθεί συζήτηση να διδάξετε τη μακεδονική γλώσσα, μετά θα γίνει κέντρα μακεδονικών σπουδών και μετά θα διδακτούν μερικοί, θα βγουν από εκεί και μετά από 20 χρόνια θα έχουμε κάτι τύπους θεωρητικούς του μακεδονισμού να είναι στη Θεσσαλονίκη μέσα να αλωνίζουν. Το λέτε σωστά, δημιουργείται μια εστία επιστημονική πια η οποία θα υποστηρίζει μειονοτικά θέματα. Επομένως η αναγνώριση αυτής της γλώσσας υπήρξε μέγα λάθος το οποίο θα γεννά προβλήματα και ήδη άρχισε να γεννά αυτά τα προβλήματα. Ξέρετε όμως τι μπορεί να γίνει. Και επειδή, μου επιτρέπετε, και επειδή ο Υπουργός μας και συνάδελφός μου ο κύριος Γαβρόγλου είπε ότι αυτά είναι θέματα της πανεπιστημιακής κοινότητας, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Πρώτα-πρώτα η πανεπιστημιακή κοινότητα αντέδρασε και το απέρριψε. Αλλά λέμε το εξής. Εάν δεν έφερε το ψευδόνυμο μακεδονική και ήταν μια βουλγαροσερβική γλώσσα, θα μπορούσε όπως και άλλες γλώσσες να διδαχθεί. Δεν μπορεί όμως στην Ελλάδα ελληνικό πανεπιστήμιο να κάνει αυτή τη διάκριση, να δεχθεί αυτό το ψεύδος να χαρακτηρίζεται ως μακεδονική μία βουλγαροσερβική γλώσσα. Θα χρηματοδοτήσουν ιδιωτικούς όμως και θα το κάνουν. Αν δεν το κάνουν τα φροντιστήρια μπορούν να το κάνουν. Να το λοιπόν. Σας ευχαριστούμε θερμά κύριε καθηγητά.